Βάλτε στο φωνοτούλα από της ιστορίας το συστημένο. Δείχτε τους με την ψήφο σας ότι ο κόσμος δεν είναι πρόβατα. Ο κόσμος έχει κρίση, έχει γνώση, ξέρει που θα ψηφίσει. Θα ψηφίσει τον Γιώργο Αβράτη την Κυριακή. Για να ξημερώσει μια νέα μέρα στην καρδιά μας. Για να ξημερώσει μια όμορφη πόλη αύριο. Και να ξημερώσει μια πόλη για όλους εσάς. Η λέξη άνθρωπος προέρχεται από το άλλο θρόσκο όμα, που σημαίνει σηκώνω ψηλά το κεφάλι. Φίλες και φίλοι, σηκώστε ψηλά το κεφάλι. Μαζί μου θα έχετε το κεφάλι ψηλά. Και θα σηκώσουμε μαζί το κεφάλι ψηλά, γιατί βλέπω στα μάτια σας την ελπίδα, το κουράγιο, τη δύναμη να πάμε όλοι μαζί την Κυριακή. Όχι αύριο, σήμερα όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Εσείς μου δώσατε κουράγιο να φτάσουμε σήμερα εδώ. Με εσάς την Κυριακή 25 Μαΐου θα πανηγυρίσουμε το Δήμο. Φίλες και φίλοι, πάμε με τον Γιώργο!